Οι επιστήμονες ελπίζουν ότι θα μπορούσαν να αλλάξουν τη μορφή της σεληνιακής σκόνης για τη δημιουργία δρόμων και επιφανειών προς εδάφιση στο φεγγάρι. Πιστεύουν πως αυτό μπορεί να γίνει με τη χρήση του ηλιακού φωτός. Η σκόνη στο φεγγάρι αποτελείται σε μεγάλο βαθμό από σεληνιακό ηφαιστειακό πέτρωμα. Με την πάροδο των χρόνων, τα πετρώματα μετατράπηκαν σε σκόνη μέσω διάφορων συγκρούσεων ουράνιων σωμάτων και λόγω της ακτινοβολίας. Και ενώ η Γη έχει τους ανέμους και το νερό να διαβρώνουν το χώμα της, το φεγγάρι δεν έχει κάτι αντίστοιχο. Έτσι, στη σεληνιακή σκόνη υπάρχουν πολλά σωματίδια με αιχμηρές άκρες. Επομένως, η σκόνη του φεγγαριού μπορεί να αποδειχθεί σημαντικός κίνδυνος για την εξερεύνηση του διαστήματος. Επιπλέον, η σεληνιακή σκόνη είναι ηλεκτρικά φορτισμένη, πράγμα που την κάνει ιδιαίτερα κολώδη. Αυτή η κολώδης φύση της σκόνης σημαίνει ότι μπορεί να προκαλέσει ζημιά σε σεληνιακά σκάφη, διαστημικές στολές αλλά και στην υγεία των ανθρώπων αν την εισπνεύσουν. Οι επιστήμονες πιστεύουν ότι για να μπορεί ένα σκάφος να προσεδαφιστεί και να περιπλανηθεί στην επιφάνεια της σελήνης, χωρίς να υπάρχει κίνδυνος να επηρεαστεί από τη σκόνη, πρέπει να δημιουργηθούν ασφαλτοστρωμένοι δρόμοι. Ωστόσο, η μεταφορά οικοδομικών υλικών από τη Γη είναι δαπανηρή. Επομένως, οι ερευνητές θέλουν να βασιστούν όσο το δυνατόν περισσότερο στους σεληνιακούς πόρους. Στα πλαίσια μιας νέας έρευνας, επιστήμονες πειραματίστηκαν με ένα λεπτόκοκο υλικό, το οποίο η Ευρωπαϊκή Διαστημική Υπηρεσία ανέπτυξε ως υποκατάστατο του σεληνιακού εδάφους. Ήθελαν να δουν εάν το εστιασμένο ηλιακό φως θα μπορούσε να λιώσει το υλικό και άρα και τη σεληνιακή σκόνη σε πλάκες βράχου. Για να προσομοιώσουν το εστιασμένο ηλιακό φως, οι επιστήμονες πειραματίστηκαν με ακτίνες λέιζερ διαφορετικών δυνάμεων και μεγεθών. Οι ερευνητές ανακάλυψαν ότι μπορούσαν να παράγουν τριγωνικά πλακάκια συγκεκριμένου πάχους και πλάτους. Αυτά θα μπορούσαν να αλληλοσυνδέονται για να δημιουργήσουν συμπαγείς επιφάνειες σε μεγάλες περιοχές του σεληνιακού εδάφους. Έτσι, θα μπορούσαν να χρησιμοποιηθούν για τη δημιουργία δρόμων και επιφανειών προσεδάφισης. Ωστόσο, πρέπει να γίνουν και άλλα πειράματα που θα αναλύουν πόσο ανθεκτικά είναι αυτά τα πλακίδια στην όθηση πυράβλων, προκειμένου να δούμε αν θα μπορούσαν να χρησιμοποιηθούν σε επιφάνειες προσεδάφισης. Οι ερευνητές μπορούν επίσης να δοκιμάσουν τέτοιες τεχνικές σε προσομοιωμένες σεληνιακές συνθήκες, με απουσία αέρα και με μειωμένη βαρύτητα. Η κατασκευή δρόμων στη σελήνη θα μπορούσε να βοηθήσει σημαντικά στην εξερεύνηση του δορυφόρου μας και του διαστήματος εν γέννη. Είναι απαραίτητο όμως να γίνει εκτεταμένη ανάλυση των κρατήρων, της επιφάνειας και της γεωλογίας της σελήνης για να διαπιστώσουμε ποια μέρη είναι καταλληλότερα για ασφαλείς και αποδοτικούς δρόμους.